Σκέψου τώρα Νορβηγούς επιχειρηματίες, πλούσιους ανθρώπους με τεράστια δημόσια εικόνα να δέρνονται στα γήπεδα. Αν και αεκτζού, θα πω συγχαρητήρια στον Ολυμπιακό για εχθές, όπου και να κάνω scroll, μόνο αυτό βλέπω. Η μάνα μου λέει δεν κοιμήθηκε όλο το βράδυ γιατί πανηγύριζαν έξω κόρνες, φωνές στους δρόμους. Εν τω μεταξύ δεν γίνεται να μην σχολιάσω κι εγώ όλο αυτό με το Μαρινάκι. Πραγματικά πού αλλού, πες μου, πού αλλού έχουμε δει τέτοια εικόνα. Μετά από 13 χρόνια στην Νορβηγία, πραγματικά, εντάξει, το κάνω εικόνα τώρα, να φανταστώ Νορβηγούς, επιχειρηματίες, πλούσιους ανθρώπους με τεράστια δημόσια εικόνα να συμπεριφέρονται έτσι, να μιλάνε δημόσια, χυδαία και να παίζουν ξύλο μπροστά σε κάμερες. Φυσικά δεν το λέω παδικά, το λέω γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν δύναμη, επιρροή και τους βλέπουν χιλιάδες νέα παιδιά. Πρέπει να δίνουν τόσο στο παράδειγμα, ρε παιδί μου, προς τα έξω και γενικά στον τρόπο που μιλάνε και συμπεριφέρονται δημόσια. Σας πω, μπορεί απλά μετά από τόσα χρόνια έξω να μην μου φαίνεται εμένα normal όλο αυτό, να μου φαίνεται κάπως. Δεν ξέρω, πείτε μου κι εσείς στα σχόλια πώς σας φάνηκε όλο αυτό.